Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είναι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από το Best. Μπουρούνια τοπικής μορφής σημειώθηκαν σήμερα και στην Πάτρα, ενώ οι άστατες καιρικές συνθήκες έκαναν την εμφάνισή τους στο σύνολο της Αχαΐας, αλλού με περισσότερη διάρκεια και σημαντική πτώση της θερμοκρασίας. Ο τομέας πολιτικής προστασίας των Δήμων αλλά και της περιφέρειας παραμένουν σε πλήρη ετοιμότητα και παρεμβαίνουν όπου χρειάζεται, όμως οι μετεωρολόγοι γνωστοποίησαν πως ειδικά από το Σάββατο το σύνολο της χώρας θα επιστρέψει σε καλοκαιρινές συνθήκες και μάλιστα με το θερμόμετρο να τραβά αισθητά προς τα πάνω. Είναι ήδη μαζί μας ο γεωλόγος Νίκος Σερέτης. Κύριε Σερέτη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Παλαιολόγο. Βροχερή σήμερα ημέρα για το σύνολο του νομού και για την Πάτρα και για τη Δυτική Αχαΐα και για την Ανατολική. Οι βροχές έκαναν την εμφάνισή τους τελικά. Έτσι είναι ακριβώς. Η σημερινή ημέρα ήταν το αποκορύφωμα της αστάθειας που μας διακατέχει αυτήν την εβδομάδα στον καιρό της χώρας. Η ισχυρή καταιγίδα εκδηλώθηκε νωρίς το πρωί σε περιοχές της πόλης Πάτρας, σε κεντρικές κυρίως περιοχές και στην παράκτεια ζώνη της πόλης. Ενώ κατά τη διάρκεια των μεσημερινών και απογευματινών ωρών έχουν εκδηλωθεί σήμερα ισχυρές καταιγίδες στην περιοχή της Δυτικής Αχαΐας και ιδιαίτερα στο ύψος του Αλισσού και των Λουστικών και της Καλατρίτσας, όπου διεξαγόταν τις πρώτες απογευματινές ώρες με δυσκολία κίνηση χαρακτηριστικά στον εθνικό δρόμο. Ισχυρό μπουρίνι δηλαδή. Έτσι ακριβώς. Ήταν ένα πολύ ισχυρό μπουρίνι και χρειαζόταν ιδιαίτερη προσοχή στη μετακίνηση, καθώς η έντασή του ήταν ιδιαίτερα μεγάλη εκείνη τη στιγμή. Κύριε Σερέτη, μπορούμε να εξηγήσουμε πώς γίνεται σε κάποια σημεία να βρέχει καταρακτοδός για ένα χρονικό διάστημα και στο διπλανό ακριβώς να είναι άλλη εποχή? Όχι στην επισήμανση. Είναι χαρακτηριστικό των φαινομένων κατά τους θερινούς μήνες, των βροχών κατά τους θερινούς μήνες. Έχουν μικρή χωρική έκταση, με αποτέλεσμα μερικές εκατοντάδες μέτρα λίγο πιο δίπλα να μην εκδηλώνεται καθόλου βροχόπτωση, ενώ σε μια άλλη περιοχή να εκδηλώνεται κατακλυσμία βροχόπτωση. Είναι χαρακτηριστικό του καλοκαιριού και κάτι το οποίο καθιστά κιόλας κατά κάποιον τρόπο απρόβλεπτο και τον ακριβή προσδιορισμό της χωρικής κατανομής τους των βροχοπτώσεων. Και γι' αυτό χρειάστηκε ιδιαίτερη προσοχή, εννοείται, σε αυτές τις περιπτώσεις. Βλέποντας οι πολίτες λοιπόν ότι βρέχει και δυναμώνει η βροχή, να πάρουν και αυτοί τα δικά τους μέτρα προστασίας. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή, η πρόγνωση δεν μπορεί να προσδιορίσει ακριβώς το καλοκαίρι. Π.χ. για παράδειγμα, σε ποιο χωριό θα γίνει η βροχόπτωση. Προσδιορίζει μια περιοχή χωρικά. Και χρειάζεται προσοχή ιδιαίτερη επαγρύπνηση από τους πολίτες της περιοχής, γιατί είναι ιδιαίτερα επικίνδυνα τα θέματα το καλοκαίρι. Γιατί η έντασή τους είναι μεγάλη και η διάρκεια τους ιδιαίτερα μικρή. Αυτή τη κακοκαιρία φαινόμενο ήταν και η έντονη κεραυνή σε ολόκληρη τη χώρα. Που σημαίνει ότι η αυτοπροστασία πρέπει να είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί βλέπουμε πολλούς στη θάλασσα κάτω από δέντρα να κολυμπούν ή να κάθονται να προστατευτούν από τη βροχή. Εκεί όμως αντιμετωπίζουν ουσιαστικά και το μεγαλύτερο κίνδυνο. Σωστό δεν είναι αυτό? Η φύση αλήθεια είναι ότι δεν συγχωρεί λάθη σε περισσότερες περιπτώσεις και όποτε βλέπουμε ηλεκτρικά φαινόμενα, καταιγίδα κοντά μας και βρισκόμαστε και ιδιαίτερα κοντά στο υγρό στοιχείο και όλα, το οποίο αποτελεί και αγωγό του ηλεκτρισμού, όπως γνωρίζουμε, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να αγνοούμε την εκδήλωση μιας καταιγίδας και να επιλέγουμε να παραμείνουμε στο χώρο που βρισκόμαστε. Η Παρασκευή πώς θα είναι τώρα στην Αχαΐα? Θα συνεχίσει αστάθεια και λίγο πιο περιορισμένη κατά τη διάρκεια των μεσημβριών και απογευματινών ώρων της Παρασκευής. Κυρίως τα υπηρωτικά τμήματα του νομού. Και τι εννοώ όταν λέω υπηρωτικά? Εννοώ περιοχές μακριά από τη θάλασσα προς το δυτικό κομμάτι της Αχαΐας, δηλαδή περιοχή της Τριτέας, περιοχή της Χαλαντρίτσας και το ορεινό κομμάτι του Ερημάνθου, όπου υπάρχει πιθανότητα το μεσημέρι και το απόγευμα να έχουμε εκδήλωση κάποιων μπουρνιών ξανά την αυριανή ημέρα. Όχι βέβαια για την πόλη, είναι μικρότερη πιθανότητα αύριο να μας απασχολήσει κάτι στην πόλη της Πάτρας. Δεν θα βραχεί η πόλη της Πάτρας στο σύνολό της αυτή τη φορά. Είναι άνοιχτη η κατανομή, είναι αλήθεια αυτό το βροχοπτώσιο. Είναι αρκετά άνοιχτη η κατανομή και αυτό δημιουργεί μια ιδιαίτερη σύγχυση στους πολίτες, όπως αναλύσαμε και προηγουμένως. Από το Σάββατο αληθεύουν τα στοιχεία που ήδη άρχισαν να ανακοινώνονται ότι επιστρέφουμε σε καλοκαιρινούς ρυθμούς όσον αφορά τις καιρικές συνθήκες? Σάββατο περιορίζεται, έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα, ακόμη περισσότερο η αστάθεια προς τους ορεινούς όγκους. Και θα έλεγα ότι από την Κυριακή και τη διάρκεια της επόμενης εβδομάδας δεν θα μας απασχολήσει κάτι ιδιαίτερο από πλευρά βροχοπτώσεων. Η αστάθεια θα είναι πάρα πολύ περιορισμένη και θα αφορά μόνο πολύ, πολύ, πολύ ορεινά τμήματα και καθόλου περιοχές όπου κατοικούνται. Με την θερμοκρασία παράλληλα να ανεβαίνει λίγο, όχι πολύ,
να πηγαίνουμε από τους, δηλαδή, από τους 30 βαθμούς που είχαμε αυτές τις μέρες, να πηγαίνουμε εκεί γύρω στους 32 με 33. Με πλαφόμα όμως, να μην πηγαίνουμε παραπάνω. Σιγά σιγά λοιπόν θα επιστρέψουμε στις παλιές θερμοκρασίες. Κύριε Σερέτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα στοιχεία και τον χρόνο σας. Καλό σας βράδυ. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Εν τω μεταξύ, η σωρία προβλημάτων προέκυψαν στις περιοχές των Καλαβρίτων από το ύψος της βροχόπτωσης με πολλές κατολισθήσεις για δεύτερη συνεχόμενη ημέρα. Η πολιτική προστασία του Δήμου και η περιφέρεια επενέβησαν άμεσα σε αρκετές περιπτώσεις. Έγινε αυτοψία στις πληγείς περιοχές ώστε να διαπιστωθεί συνολικά το μέγεθος των ζημιών που προς το παρόν δεν φαίνεται μεγάλο. Αρκετά προβλήματα προκάλεσε η χθεσινή ισχυρή καταιγίδα στα Καλάβρητα και στις γύρω περιοχές με κατολισθήσεις που διέκοψαν μέχρι νεοτέρας ακόμα και τα δρομολόγια του οδοντοτού. Σήμερα σε όλα τα σημεία πραγματοποίησε αυτοψία ο Αντιπεριφερειάρχης Αχαΐας, συνοδευόμενος από τον προϊστάμενο πολιτικής προστασίας της περιφέρειας, καθώς η καταιγίδα ήταν η πιο έντονη των τελευταίων ετών. Έχουμε γυρίσει όλα τα σημεία στα οποία υπήρχαν προβλήματα, είτε στο δρόμο Πούντα Καλάβρητα, είτε στην Κάτω Ζαχλωρού. Τώρα είμαστε στο Σκεπαστό για παράδειγμα. Προσπαθούμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Ήταν μια νεροποντή η οποία πράγματι ήταν ισχυρή, όπως λένε εδώ και αυτοί οι οποίοι μένουν χρόνια και έχουν την εμπειρία, που δεν την είχαν ξαναδεί τα τελευταία χρόνια. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έπεσε μεγάλη ποσότητα βροχής. Μάλιστα σε μια εποχή όπως είναι τώρα, προς τα τέλη Αυγούστου, που κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο φαινόμενο τόσο έντονο δηλαδή δεν προβλέπεται. Πάντως δεν είναι οι καταστροφές μεγάλες. Υπήρξαν τα αντανακλαστικά από πλευράς πολιτικής προστασίας και της περιφέρειας και του Δήμου. Θα σας έλεγα ότι εμείς βάλαμε άμεσα 3 εργολάβους οι οποίοι καθάρισαν τους δρόμους από τα φερτά υλικά και απεκλώβησαν μέσα σε ένα μισάωρο ανθρώπους οι οποίοι είχαν εγκλωβιστεί στην Κάτω Ζαχλωρού. Κοιτάμε να δούμε τι τεχνικά έργα χρειάζονται ώστε να κάνουμε τις ανάλογες εισηγήσεις στην τεχνική υπηρεσία και ό,τι άλλο χρειάζεται θα το ελέγξουμε πάντα ενώνοντας δυνάμεις με τον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Όταν ολοκληρωθεί η καταγραφή των ζημιών και τα σημεία όπου χρειάζονται περαιτέρω παρεμβάσεις για την ασφάλεια οδηγών και κατοίκων, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας θα κινήσει τις απαραίτητες διαδικασίες για την αποκατάστασή τους, αν και από τα πρώτα στοιχεία φαίνεται ότι η κατάσταση είναι υπό έλεγχο χάρη στην άμεση παρέμβαση των συνεργείων πολιτικής προστασίας, που ωστόσο παραμένουν σε επιφυλακή. Τρέχουν κυρίες και κύριοι εξελίξεις στην υπόθεση της Ρούλας Πισπυρίγκου, η οποία το μεσημέρι εξέδωσε ευχαριστήρια επιστολή για τον πρώην συνήγορό της. Εν τω μεταξύ, χθες το βράδυ η φυλακισμένη μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο μετά από λιποθυμικό επεισόδιο. Ο νέος της συνήγορος, ο γνωστός ποινικολόγος Αλέξης Κούγιας, επανήλθε σήμερα με νέα δήλωσή του, προαναγγέλλοντας αγωγές και μηνύσεις, ενώ ο ιατροδικαστής Γρηγόρης Λέων απάντησε στις αναφορές του Αλέξη Κούγια για πρωτοφανείς ιατροδικαστικές, παθολοανατομικές, μαρτυρικές και αστυνομικές αντιδράσεις φάση στην υπόθεση. Μαζί μας είναι ο Σωτήρης Παπανδρέου. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Κωνσταντίνα. Από παντού πλέον έρχονται στοιχεία και νέα δεδομένα στην υπόθεση Ρούλας Πισπυρίγκου από χθες το μεσημέρι. Ναι, να ξεκινήσουμε με την είδηση της ημέρας και τη διακομιδή της Ρούλας Πισπυρίγκου στο νοσοκομείο για λόγους υγείας. Ένα λιποθυμικό επεισόδιο, από ό,τι φαίνεται και από ό,τι έγινε γνώστο, δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το σοβαρό. Μια παροδική αδιαθεσία η οποία αντιμετωπίστηκε αμέσως και η προφυλακισμένη επέστρεψε ξανά στις φυλακές Κορυδαλλού. Τώρα, όσον αφορά τα νομικά ζητήματα, να πούμε ότι είναι γνωστό, όπως είπες και εσύ, από χθες έχει ανακοινωθεί η ανάθεση, η ανάληψη της υπερασπιστικής της γραμμής από τον ποινικολόγο Αλέξη Κούγια. Σήμερα είχαμε κατέρωθεν αυροφροσύνες και δηλώσεις και εξηγήσεις παράλληλα, τόσο από την ίδια τη Ρούλα Πισπυρίγκου, όσο και από τον πρώην πλέον συνήγορό της, Όθωνα Παπαδόπουλο, γύρω από τις συνθήκες παραίτησης του Δευτέρου από την υπερασπιστική της γραμμή. Όσον αφορά τη Ρούλα Πισπυρίγκου, η ίδια μέσω του νέου της συνηγόρου υπεράσπισης, του Αλέξη Κούγια, εξέδωσε μια δήλωση, γιατί όπως εξηγείται στην σχετική αυτή αναφορά, οι προσωρινά κρατούμενοι δεν διαθέτει μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να εκφραστεί μέσω αυτών της οδού. Έτσι, έτσι από το δικηγορικό γραφείο του κ. Κούγια έγινε γνωστή μια δήλωσή της, στην οποία η Ρούλα Πισπυρίγκου εκφράζει τις ευχαρισίες της προς τον Όθωνα Παπαδόπουλο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου το πόσο πολύ με στήριξες από την πρώτη στιγμή της δικαστικής τραγωδίας, την οποία αντιμετωπίζω, και πόσο υπεράνθρωπα αγωνίστηκες για να αποδείξεις την αθωότητά μου, αναφέρει η κατηγορουμένη. Ένας θαυμάσιος άνθρωπος και ικανότατος έντιμος δικηγόρος τονίζει, και παράλληλα ξεκαθαρίζει η Ρούλα Πισπυρίγκου ότι η απόφαση για την επιλογή του Αλέξη Κούγια
προκειμένου να την υπερασπιστεί, ήταν κυρίως της οικογένειάς της, η οποία είναι και αυτή που την στηρίζει οικονομικά σε αυτή τη δύσκολη φάση της ζωής της. Σωτήρη, θυμόμαστε και το χειμώνα με τον πατέρα της που είχε γίνει γνωστό ότι είχε κάνει παρεμβάσεις προς τον Αλέξη Κούγια, ναι, τότε για να αναλάβει την υπόθεση. Είναι γεγονός και το έχει πει και ο ίδιος ο Αλέξης Κούγιας ότι εδώ και καιρό η οικογένεια είχε προσεγγίσει τον ίδιο, ζητώντας του να αναλάβει την υπεράσπισή της. Ο ίδιος ο Αλέξης Κούγιας, με δήλωση που έκανε χθες, τόνισε ότι κατά τη διάρκεια της περιπέτειας υγείας που είχε το προηγούμενο διάστημα, πρόσφατα, και ξέρουμε πολύ καλά ότι υπευλήθη σε εγχείρηση, και κατά τη διάρκεια της αποθεραπείας του, είχε το χρόνο να μελετήσει τη δικογραφία και εκεί διαπίστωσε τους λόγους που τον έκαναν να δεχθεί τελικά να αναλάβει την υπεράσπιση της Ρούλας Πεσπυρίγκου, τους οποίους εξήγησε αναλυτικά χθες σε δήλωσή του. Να πούμε, για να κλείσουμε το θέμα με τον Όθωνα Παπαδόπουλο, ότι και ο Θεσσαλονικιός δικηγόρος εξέδωσε τη δική του δήλωση, όπου παραθέτει τις δικές του απόψεις για τις οποίες και θέσεις για τις οποίες εξηγεί γιατί άφησε την υπεράσπιση της Ρούλας Πεσπυρίγκου. Τονίζει ότι στο πώς θα την υπήρχε ένα χάσμα ανάμεσα στο ζήτημα της υπερασπιστικής γραμμής, όπως λέει χαρακτηριστικά, αναφορικά με το ύφος της διατύπωσης των υπερασπιστικών ισχυρισμών. Θα λέγαμε ότι με έναν εύσημο τρόπο παρουσιάζει ο Όθων Παπαδόπουλος το πώς φτάσαμε σε αυτή την εξέλιξη. Εμείς ερμηνεύουμε το γεγονός ότι ο Όθων Παπαδόπουλος μάλλον είχε μία πιο ήπια υπερασπιστική γραμμή, ενώ η επιλογή του Αλέξη Κούγια είναι ξεκάθαρο ότι η πλευρά της Ρούλας Πεσπυρίγκου αποφάσισε από εδώ και στο εξής να ακολουθήσει μια πολύ πιο δυναμική υπερασπιστική τακτική, και αυτό ήδη φάνηκε από τις πρώτες τοποθετήσεις του γνωστού ποινικολόγου, ο οποίος συνέχισε σήμερα, Κωνσταντίνα, κυρίες και κύριοι, στο ίδιο ύφος, με αφορμή κάποιες φερόμενες ως δηλώσεις του σε μέσα ενημέρωσης. Ο ίδιος τις διαψεύδει, και συγκεκριμένα μία χαρακτηριστική διατύπωση μέσω ρεπορτάζ ότι η Πεσπυρίγκου είναι η πιο αθώα κατηγορουμένη. Ο ίδιος διέψευσε σήμερα με δήλωσή του ότι εξέφρασε μία τέτοια άποψη. Τονίζει και πάλι, προειδοποιεί με προσφυγή στη δικαιοσύνη και με αγωγές και μηνύσεις ανθρώπους του τύπου και όχι μόνο, που εκφέρουν γνώμη γύρω από αυτή την υπόθεση. Το αν, λέει ο κύριος Κούγια στη δήλωσή του, το αν η κυρία Πεσπυρίγκου είναι αθώα ή όχι, δεν θα το αποφασίσει ούτε κανένας δικηγόρος, ούτε κανένας ιατροδικαστής, ούτε κανένας παθολογανατόμος, ούτε κανένας μάρτυρας ιατρός ή νοσηλευτής, ούτε κανένας μάρτυρας αστυνομικός, αλλά μόνο οι τακτικοί δικαστές και οι έωνικοι που θα κρίνουν την υπόθεση. Παράλληλα, ναι, εσβολές δηλαδή και προς τον ιατροδικαστή του Γρηγόρη Λέων. Να πούμε ότι δεν ήταν ξεκάθαρη αναφορά, σίγουρα όμως ήταν με έμεσο τρόπο η αιχμή και προς την πλευρά του κυρίου Λέων, του Πρόεδρου των Ιδιωτών Ιατροδικαστών, ο οποίος ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι πλήστες φορές παρουσιάζεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και διατυπώνει απόψεις και ξεκάθαρες θέσεις γύρω από αυτή την υπόθεση, οι οποίες σίγουρα προκαλούν εντύπωση και βέβαια έχουν διχάσει και πάρα πολλούς. Να πούμε ότι ο κύριος Λέων, με δήλωσή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πήρε θέσεις, θα λέγαμε ότι σήκωσε το γάντι που του έριξε ο Αλέξης Κούγιας, και με αναφορά του τονίζει, γνωστοποιεί τη θέση του, ή μάλλον δίνει μια απάντηση και προς την πλευρά του κυρίου Κούγια. Ο κάθε κατηγορούμενος, λέει ο κύριος Λέων, και οι συνήγοροι έχουν δικαίωμα να χρησιμοποιούν το όποιο μέσο για την υπεράσπισή του. Και ενώ στη συνέχεια τονίζει ότι οι πρωτοφανείς ιατροδικαστικές, παθολογανατομικές, μαρτυρικές, αστυνομικές αντιφάσεις, για τις οποίες αναφέρθηκε στη χθεσινή του δήλωση Αλέξης Κούγιας, που είχαν και σκοπό την κατάργηση κορυφαίων επιστημονικών τοποθετήσεων, σε υποθέσεις γύρω από επιστημονικά θέματα, θέση έχουν οι επιστήμονες και η επιστήμη δίνει απαντήσεις, ανέφερε στη δήλωσή του ο κύριος Λέων, προφανώς δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο ότι μάλλον θα συνεχίσει να τοποθετείται ως επιστήμον και αυτός γύρω από αυτή την υπόθεση. Σίγουρα το ζήτημα και η υπόθεση Πεσπυρίγκου φαίνεται ότι θα μας απασχολεί πάρα πολύ από εδώ και στο εξής. Και σε πιο έντονους ρυθμούς, και μάλιστα θα έλεγα εδώ και θα επεσημάνω, Κωνσταντίνα, ότι ο Αλέξης Κούγιας έδωσε το στίγμα του τι θα ακολουθήσει από εδώ και στο εξής, γιατί σε μια αποστροφή του λόγου της δήλωσής του, της γραπτής δηλωσής του προς τα μέσα ενημέρωσης, αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο ακόμα και για το αν θα φτάσουμε και σε ακροατήριο. Γιατί τονίζει ότι η υπόθεση δεν μπορεί να κρίνεται από εδώ και στο εξής, από κανέναν, να μην θίγεται δηλαδή το τεκμήριο της αθωότητας, γιατί ακόμα δεν έχουμε φτάσει ούτε καν σε οριστικό παραπαπτικό βούλευμα, το οποίο δείχνει ότι μάλλον
θα ακολουθήσουν πολλές νομικές διεργασίες από εδώ και στο εξής και σίγουρα ο ίδιος με αυτόν τον τρόπο, τουλάχιστον έτσι το ερμηνεύουμε, δεν θα αφήσει κανένα νομικό επιχείρημα και όπλο που έχει στη διάθεσή του χωρίς να το χρησιμοποιήσει μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το στάδιο της υπόθεσης. Σωτήρη, θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Σε ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες για την υπόθεση. Προβληματισμός και απογοήτευση προκαλούν στον επιχειρηματικό κόσμο τα νέα μέτρα που εξήγηλε η κυβέρνηση για την αντιμετώπιση των φουσκωμένων λογαριασμών. Η εκτίμηση είναι ότι δεν θα μπορέσουν να ανακουφίσουν την κοινωνία, καθώς πρόκειται για επιδοματικές πολιτικές που δεν δίνουν διέξοδο. Ειδικά στις επιχειρήσεις, η μείωση δεν θα βοηθήσει ώστε να μειωθεί το κόστος. Επιδοματική είναι η πολιτική που ακολουθεί η κυβέρνηση στον τομέα της ενέργειας. Θα διαθέσει 1,9 δις ευρώ και θα χρειαστούν και άλλα χρήματα για να απορροφηθούν οι αυξήσεις των παρόχων. Δεν υπάρχει όμως καμία εξήγηση για ποιο λόγο έχει δεκαπλασιαστεί το κόστος του ρεύματος σε έναν χρόνο. Τα μέτρα αυτά είναι μέτρα αποσπασματικά, αν μιλήσουμε σαν ελεύθεροι επαγγελματίες. Γίνεται μια αφέμαξη του εισοδήματος από όλη την κοινωνία, από όλο το λαό. Παίρνουμε τα λεφτά, τα δίνουμε στις επιχειρήσεις, στις 4-5 επιχειρήσεις που μονοπολούν σήμερα την ενέργεια. Τα χρήματα που παίρνουν είναι πάρα πολλά, τα κέρδη τους είναι δυσθεώρητα. Οι αυξήσεις αυτές είναι μη δικαιολογήσιμες, κανείς ή μη εξηγήσιμες. Κανένας δεν μας έχει εξηγήσει να βγει με μολύβι και χαρτί να μας εξηγήσει γιατί το ρεύμα φτάνει. Θα φτάσει, λένε, μέχρι 1 ευρώ ή κιλοβατόρα. Τώρα, ξεκίνησαν επίσημα με 0,8. Το 0,8 έχει μια δυναμική μέσα, όπως καταλαβαίνετε, θα πάει στο ευρώ. Και πέρσι ήταν 10 φορές κάτω. Ήτανε, πέρσι τέτοια εποχή ήταν 9, 10, 11 λεπτά. Κατά τους παράγοντες της αγοράς, οι αυξήσεις αυτές αποδίδονται σε κερδοσκοπικό παιχνίδι, στο οποίο έχουν επιδοθεί οι πάροχοι ρεύματος σε βάρος των καταναλωτών. Και όλα δείχνουν ότι θα συνεχιστεί και το επόμενο διάστημα. Γίνεται ένα κερδοσκοπικό παιχνίδι, το οποίο το πληρώνει καθαρά ο εργαζόμενος, το πληρώνει ο λαός. Τώρα, μπροστά σε αυτό το κερδοσκοπικό παιχνίδι, η κυβέρνηση είναι θεατής. Τίποτα παραπέρα. Λέει, η αγορά ρυθμίζεται μόνη της. Και τι κάνει μετά? Λέει, για να ανακουφίσω εσάς που την πληρώσατε την ύφη, παίρνω τα λεφτά σας, γιατί ουσιαστικά τα λεφτά μας παίρνει. Τα χρήματα που διαθέτει είναι λεφτά που έχει πάρει από τον ελληνικό λαό, είναι η φορολογία μας. Αυτά λοιπόν τα χρήματα παίρνει και μας τα δίνει, υποτίθεται μας γυρίζει ένα πολύ μικρό μέρος πίσω. Αυτό είναι το χοντρό παιχνίδι που παίζεται σε βάρος του κόσμου αυτή τη στιγμή. Όταν λοιπόν έχουν φύγει τόσα χρήματα από την πιάτσα, βρίσκονται σε κακή θέση όλοι οι υπόλοιποι επαγγελματίες. Όταν αφαιρείται εισόδημα από την αγορά, λείπει από τον επαγγελματικό κόσμο τον υπόλοιπο. Ένα θέμα σημαντικό λοιπόν είναι αυτό. Όσο για τα μέτρα που έχουν υπαρθεί για τους επαγγελματίες, αυτά χαρακτηρίζονται τουλάχιστον ως ανεπαρκή, καθώς δεν θα μπορέσουν να βοηθήσουν την οικονομία να πάρει ανάσα. Τα μέτρα που έχουν πάρθει για τους επαγγελματίες είναι, να μην προσβάλλω κανέναν όμως, είναι προσβλητικά για τους επαγγελματίες. Η ήπια λέξη είναι προσβολή αυτό που γίνεται για τον επαγγελματικό κόσμο. Αυτά τα μέτρα τα οποία είναι, πρώτον είναι πενιχρά και δεύτερον είναι προσβλητικά. Το κύριο είναι ότι είναι προσβολή. Τώρα όταν μιλάει για 35 κιλοβατόρες, δηλαδή τι να κάνουμε αυτά? Μας παίρνει ένα φορτηγό λεφτά και μας δίνει ψίχουλα πίσω. Πού πάνε αυτά τα χρήματα? Δεν είναι σε καμία περίπτωση ενίσχυση αυτό των επαγγελματιών. Αλλά εμείς δεν θέλουμε αυτό, πρέπει να το καταλάβουν. Εμείς θέλουμε μια υγιή αγορά. Δεν μπορεί μια αγορά, μια κοινωνία να στέκεται με επιδόματα. Δηλαδή, ωραία, θα μου δώσετε ένα μήνα επίδομα και μετά τι θα γίνει? Τα λεφτά μας πού είναι? Πού πάει τόσο κέρδος? Πού πάει τόσο χρήμα? Πώς δικαιολογείται αυτή η αφέμαξη? Εξήγησε κανένας γιατί, με ποιο μαθηματικό τύπο, με ποιο τρόπο βγήκαν τα λεφτά αυτά και πήγαν εκεί που πήγαν, το χρηματιστήριο? Πολύ χαμηλή είναι η τζίρη των επιχειρήσεων της Πάτρας αλλά και όλης της Πελοποννήσου παρά την αυξημένη τουριστική κίνηση. Για το χειμώνα αναμένονται λουκέτα και θα σωθούν μόνο όσες επιχειρήσεις βρίσκονται σε δημοφιλείς τουριστικούς προορισμούς. Εξαιρετικά δύσκολος θα είναι ο χειμώνας για τις εμπορικές επιχειρήσεις στην περιοχή μας. Το λιανεμπόριο βρίσκεται σε ευθυνή θέση και όσο οδηγούμαστε στο φθινόπωρο, η κατάσταση θα είναι ακόμα πιο χειρότερη. Ό,τι φαίνεται, τα σημάδια είναι πάρα πολύ άσχημα. Για τους φοβερές οικονομικές δυσκολίες του κόσμου. Και δυστυχώς το λιανεμπόριο βρίσκεται στην τελευταία θέση πρωτοβουλία όσο αφορά την κατάσταση αυτήν όλη. Δυστυχώς όσο πηγαίνουμε προς το
Σεπτέμβρη που αυξάνονται και γενικότερα οι υποχρεώσεις, θα καταλάβετε ότι δυστυχώς υπάρχει μόνο θλίψη και μελαγχολία. Το πρόβλημα όμως δεν είναι τοπικό, αλλά επεκτείνεται και σε πολλές περιοχές της Πελοποννήσου. Όσα καταστήματα είναι σε δημοφιλείς προορισμούς θα διασωθούν. Όσα όμως είναι σε υποδέστερες τουριστικές περιοχές δεν θα επιβιώσουν. Ισχύει ακριβώς ότι ισχύει και στις άλλες περιοχές. Όπου υπάρχει τουρισμός είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Όχι ότι δεν υπάρχει πτώση, υπάρχει και μάλιστα μεγάλη. 25 με 30% είναι η πτώση σε περιοχές που έχουν τουρισμό. Γιατί δεν ζωνίζει ο κόσμος, θα παίρνει περισσότερη και κερδίζει κάτι παραπάνω και δεν μπορεί. Τα δε αστικά κέντρα όμως που δεν έχουν τουρισμό, δυστυχώς έχουν πληγεί περισσότερο και οι πτώσεις στις εκτόσεις φτάνει το 45% την περσινή θετική περίοδο. Τα συμπεράσματα γενικά είναι απελπιστικά από την άποψη ότι μια επιχείρηση η οποία έκανε πριν προμνημονίων και πανδημίας 100.000 ευρώ τζίρο, λέω παράδειγμα, έχει φτάσει αυτή την ώρα να κάνει 15.000 τζίρο. Άρα λοιπόν με έξοδα, έξοδα επαυξημένα και αγορές εμπορευμάτων στο τριπλάσιο από ό,τι αγορεύει παλιότερα. Όλα αυτά συγχέτουν ένα μείγμα πραγματικά το οποίο είναι δύσκολο και δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει εύκολα καμία επιχείρηση. Είναι γεγονός. Επειδή οι επιχειρήσεις δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις τους, ίσως οδηγηθούμε σε πολλά λουκέτα τον ερχόμενο χειμώνα. Δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν οι συνάδελφοι σε υποχρεώσεις, θα αφήνουν πράγματα απλήρωτα, άρα λοιπόν θα οδηγηθούμε σε κλεισίματα καταστημάτων, γιατί πολλές φορές, αν τα βάλεις κάτω, δεν αξίζει καν τον κόπο να υπάρχει κατάστημα ανοιχτό. Οπότε θα είναι δύσκολος ο χειμώνας για την επιχειρηματικότητα. Μπορεί να γίνει κάποια πρόβλεψη των λουκέτων σε ποσοστία, σε ποσοστό. Κοιτάξτε, ήδη σας να πει και το ανεφέρον από την έννοια πανδημίες λιμονίων έχουν φτάσει στο 30% το μισό μαγαζιά μου κύριση. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι πάμε για πιο μεγάλα ποσοστά λουκέτων και αν δεν δοθούν ενέσεις ρευστότητας και οικονομικά μέτρα ελάφρυνσης στις μικρές επιχειρήσεις είναι σίγουρο ότι από Σεπτέμβριο και όλα θα αρχίσουν τα κλείσιμα. Τις 30.200 έφτασαν οι εκδόσεις κύριων συντάξεων από τον ΕΦΚΑ τον Ιούλιο. Πρόκειται για νέο μηνιαίο ρεκόρ που κατέγραψαν οι υπηρεσίες του ΕΦΚΑ και που αποτυπώνει την πρόοδο που έχει συντελεστεί τους τελευταίους μήνες τόσο στο μέτωπο της αποκλιμάκωσης των ληξιπρόθεσμων αιτήσεων όσο και στους χρόνους έκδοσης των νέων συντάξεων. Μεταξύ των υπηρεσιών που διακρίθηκαν ήταν και ο ΕΦΚΑ Δυτικής Ελλάδας με ρεκόρ έκδοση συντάξεων. Πάμε και πάλι κυρίες και κύριοι στο Σωτήρη Παπανδρέου. Σωτήρη, σημαντικό το σημείο αυτό για την δική μας περιοχή, γιατί είναι χιλιάδες οι συνταξιούχοι που περιμένουν τις συντάξεις τους. Ναι, θα τα πούμε και αυτά τα στοιχεία. Να πούμε ως γενική διατύπωση και διαπίστωση, Κωνσταντίνα, ότι στον ΕΦΚΑ το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, σίγουρα γίνεται σημαντική δουλειά, τουλάχιστον όσον αφορά τις κύριες συντάξεις, γιατί εκεί θα λέγαμε ότι είναι η πιο εύκολη εντός εισαγωγικών δουλειά που πρέπει να γίνει. Και περισσότερο όταν αφορούν αυτοί οι φάκελοι και αυτές οι υποθέσεις ένα μόνο τα ασφαλιστικό ταμείο. Γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι σε περιπτώσεις διαδοχικής ασφάλισης, εκεί δηλαδή που ένας ασφαλισμένος έχει εμπλακεί με πολλά ταμεία, τότε η κατάσταση είναι εντελώς διαφορετική και τα πράγματα γίνονται πολύ πιο δύσκολα. Αυτή όμως είναι μια εξέλιξη με την οποία θα ασχοληθεί ο ΕΦΚΑ σε επόμενο στάδιο και μάλιστα πολύ σύντομα. Όσον αφορά τις κύριες συντάξεις όμως, όπως είπες και εσύ χαρακτηριστικά, το ένα ρεκόρ διαδέχεται το άλλο ως προς την αποτελεσματικότητα του ΕΦΚΑ. 30.200 οι εκδόσεις νέων κύριων συντάξεων τον Ιούλιο και αυτό αποτελεί ένα ακόμα ρεκόρ για τον οργανισμό. Και να πούμε ότι παράλληλα μηδενίστηκαν οι εκκρεμείς κύριες συντάξεις που είχαν υποβληθεί μέχρι και το 2019. Σημαντικό αυτό γιατί ξέρουμε ότι πάρα πολλές εκκρεμότητες υπήρχαν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Σίγουρα έχουν μηδενιστεί και οι εκκρεμότητες που υπήρχαν για τις κύριες συντάξεις από το 2016 μέχρι και το 2018 και αντιστοίχως προς μηδενισμό βαίνουν και οι εκκρεμείς συντάξεις του 2020 για να προχωρήσουμε σιγά σιγά και με τις υπόλοιπες, όπως είπαμε. Τώρα, όσον αφορά την τοπική εξέλιξη της υπόθεσης αυτής, όπως είπες και εσύ, ο ΕΦΚΑ της Πάτρας και η ΔΥΠΑ, δηλαδή η υπηρεσία που ασχολείται με τις συντάξεις για όλη τη Δυτική Ελλάδα, αντίστοιχα αποτελέσματα και πάρα πολύ καλά αποτελέσματα έχουμε και εδώ στην περιοχή μας. Να πούμε, Κωνσταντίνα, ότι ο ΕΦΚΑ της Δυτικής Ελλάδας διακρίθηκε πανελλαδικά για την μείωση των εκκρεμωτήτων κύριων συντάξεων κατά
52,8% μέσα σε 15 μήνες, έργο το οποίο βελτιώθηκε ακόμα περισσότερο μέσα στο καλοκαίρι για να φτάσουμε σε ένα ποσοστό εκπλήρωσης και κλεισίματος φακέλων για τις κύριες συντάξεις σε ποσοστό 93,95%. Καταλαβαίνεις από το νούμερο και αυτό, από το ποσοστό, πόσο μεγάλη δουλειά έχει γίνει το τελευταίο διάστημα. Δεν είναι τυχαίο άλλο το γεγονός ότι μεταξύ των βραβευθέντων, μεταξύ των υπηρεσιών που έχουν βραβευθεί από το Υπουργείο Εργασίας για την μεγάλη τους αποτελεσματικότητα στο κλείσιμο των εκκρεμών κύριων συντάξεων, ήταν και η υπηρεσία της Δυτικής Ελλάδας, του ΕΦΚΑ, που βραβεύθηκε σε ειδική τελετή που έγινε αυτό το καλοκαίρι. Να πούμε ότι από εδώ και στο εξής, Κωνσταντίνα, οι προσπάθειες έχουν επικεντρωθεί για να ανοίξει ο φάκελος εντός εισαγωγικών των επικουρικών συντάξεων, εκεί δηλαδή που υπάρχει μεγάλη καθυστέρηση, και σίγουρα εδώ είναι το επόμενο μεγάλο στοίχημα για τον ΕΦΚΑ και της δικής μας περιοχής, όπως μας έχουν αναφέρει οι θύνοντες, γιατί είναι εξαιρετικά δύσκολο το έργο, για το λόγο που προανέφερα, ότι εκεί υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις διαδοχής ασφάλισης, γεγονός που θα απαιτήσει πολύ μεγάλη και επίπονη προσπάθεια από την πλευρά των υπαλλήλων για να ξεμπερδέψουν αυτό το κουβάρι. Πάντως, λάβουμε γεγονός στο υπόψη ότι τα τελευταία 2 χρόνια περίπου έχουν ξεκαθαριστεί πάνω από 2.000 αιτήσεις κυρίας συνταξιοδότησης. Κρίνουμε ότι υπάρχει ένας αυξημένος ρυθμός και εδώ πέρα σίγουρα θα πρέπει να επισημάνουμε ότι θα πρέπει να ενισχυθούν και οι υπάλληλοι, το προσωπικό δηλαδή του ΕΦΚΑ στην Πάτρα, γιατί από όσο ξέρουμε και από όσο γνωρίζουμε, μόλις 2 άτομα και ένας προϊστάμενος, Κωνσταντίνα, ασχολούνται με το ζήτημα της εκαθάρισης των φακέλων αυτών, και καταλαβαίνεις ότι με 2-3 άτομα δεν μπορεί να γίνει κατάσταση. Δουλειά και να προχωρήσει η κατάσταση και να ξεμπλέξουμε από όλο αυτό το λαβύρινθο που λέγεται συνταξιοδότηση. Γιατί αυξάνονται σίγουρα, οι συνταξιούχοι βεβαίως, που καταθέτουν τα χαρτιά τους, άρα ξαναμπαίνουν στην ουρά. Δεν είναι μόνο οι εκκρεμότητες που υπάρχουν από τα παρελθόντα έτη, είναι και σίγουρα και τα καινούργια αιτήματα που κατατίθενται κατά εκατοντάδες κάθε μήνα από ανθρώπους που θέλουν να βγουν στη σύνταξη και περιμένουν πώς και πώς μέχρι να φτάσει αυτή η στιγμή που θα πάρουν στα χέρια τους τη σύνταξή τους. Να ελπίσουμε το Υπουργείο Εργασίας ότι θα εισακούσει τα αιτήματα για τις εκκλήσεις των τοπικών υπηρεσιών και θα προσπεύσει να ενισχύσει σε προσωπικό αλλά και σε υλικοτεχνική υποδομή τις τοπικές υπηρεσίες, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά, είναι εις γνώση μας το γεγονός ότι οι υπάλληλοι, Κωνσταντίνα, εργάζονται με κομπιούτερ της προηγούμενης δεκαετίας. Έτσι, αντιλαμβάνεσαι ότι με τις ανάγκες που έχουν δημιουργηθεί δεν μπορεί μια υπηρεσία να ανταποκριθεί σε τόσο αυξημένο έργο, έχοντας στη διάθεσή της εργαλεία της προηγούμενης δεκαετίας. Σε ευχαριστούμε και πάλι, Σωτήρη, θα τα ξαναπούμε. Αυξημένη, κυρίες και κύριοι, ήταν η κίνηση στα ταξί τον Αύγουστο, κάτι που οφείλεται στο ότι ελάχιστοι ήταν οι συμπολίτες μας που τελικά έφυγαν για διακοπές. Πάντως, παρά την αναπροσαρμογή των κομίστρων, η χρήση του συγκεκριμένου μέσου παραμένει σταθερή και δείχνει ότι έχει μπει για τα καλά στη ζωή των πατρινών. Δεν έφυγαν οι πατρινοί από την πόλη, οπότε δεν μειώθηκε και η κίνηση στα ταξί. Αυτό είναι το συμπέρασμα που προκύπτει για φέτος. Οι οικονομικές δυσκολίες ήταν εκείνες που οδήγησαν τους περισσότερους να φύγουν για μερικές μόνο ημέρες. Εκτός πατρών. Σε σχέση με το περσινό, η κίνηση ήταν λίγο αυξημένη, βέβαια αναμενόμενη η κατάσταση. Βέβαια, ζούμε και σε μια πόλη η οποία δεν έχουμε τουρισμό, καθόλου τουρισμό εμείς. Και καταλαβαίνετε και εμείς ως επαγγελματίες, αλλά και οι υπόλοιποι επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται στην πόλη, δεν έχουμε να λάβουμε από τον τουρισμό. Οπότε, πού την αποδίδετε αυτή την αύξηση στην κίνηση σε σχέση με πέρυσι? Περισσότερο ο κόσμος δεν έφυγε ή έκανε. Δηλαδή, δεν έφυγε από την πόλη ή για λίγες μέρες γύριζε, πήγαινε και ερχότανε. Υπήρχε μια σχετική κίνηση. Μάλιστα, πριν από μερικές εβδομάδες καταγράφηκε και αύξηση του κομίστρου στα ταξί, που είχε να σημειωθεί για πάνω από μια δεκαετία. Αυτό πάντως δεν αποτέλεσε ανασταλτικό παράγοντα για τους χρήστες. Μπορώ να σας πω ότι δεν προκάλεσε δυσφορία στο κοινό, γιατί γνώριζε ο κόσμος ότι εμείς είχαμε 13 χρόνια να πάρουμε αύξηση, να πούμε έτσι, και τώρα αυτό που δόθηκε δεν ήταν αύξηση, δεν αυξήθηκε τίποτα στο εισόδημά μας. Ήταν μια αναπροσαρμογή του κομίστρου στους 11 συντελεστές που έχει το τιμολογιό μας, στους 5 αυξήθηκε, μόνο και μόνο για να καλύψουμε το ενεργειακό κόστος, το οποίο για μας είναι δυσβάστατο. Φαίνεται επίσης ότι το ταξί αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι των πατρινών. Ο κόσμος το προτιμά το ταξί, μεταφέρεται με ασφάλεια και τώρα και με τον κορονοϊό και τα λοιπά, γιατί να γνωρίζετε ότι εμείς ακόμα είμαστε υποχρεωμένοι με μάσκα να μεταφέρουμε. Προσφέρουμε υπηρεσίες σωστές και με ασφάλεια στο επιβατικό κοινό.
Και από εκεί και πέρα, για το επόμενο διάστημα, ποιες συνθήκες βλέπετε να διαμορφώνεται στον κλάδο το δικό σας? Είναι δύσκολο για τους επιχειρηματίες να επιβιώσουν εν ώψη και του χειμώνα, ή κάποιοι θα αναγκαστούν να αλλάξουν επάγγελμα? Αυτό θα το δούμε. Ο χειμώνας, από ό,τι ακούμε όλοι, μας φοβίζει. Τώρα, μακάρι να μην είναι έτσι. Να διορθωθούν. Μακάρι. Ξεπέρασαν τα 50 στην Ελλάδα τα κρούσματα της ευλογιάς των πυθίκων. Η νόσος που παρακολουθείται σε παγκόσμιο επίπεδο από τις υγειονομικές υπηρεσίες μεταδίδεται μέσω της επαφής με άγρια ζώα και από άνθρωπο σε άνθρωπο με τη στενή σωματική επαφή. Και γι' αυτό οι συστάσεις των επιστημόνων είναι σαφείς και ξεκάθαρες. Η Ελλάδα έχει πάντως ήδη παραλάβει 2.800 δόσεις εμβολίων από τις 16 Αυγούστου, μεταξύ των οποίων και 100 θεραπείων από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και πάμε πάλι στο Σωτήρη Παπανδρέου. Σωτήρη, σπάσαμε το φράγμα των 50 κρουσμάτων, προχωράμε. Ναι, 54 συγκεκριμένα κρούσματα ευλογιάς των πυθίκων που έχουν καταγραφεί στην Ελλάδα το τελευταίο χρονικό διάστημα, σύμφωνα με την τελευταία έκθεση του ΕΟΔΗ, και με ενδιάμεση ηλικία Κωνσταντίνα κρουσμάτων να είναι τα 36 έτη. Μιλάμε για ηλικίες που δείχνουν ότι πρόκειται για νεαρά άτομα. Και σίγουρα το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου ενισχύεται και έχουμε τις λεγόμενες στενές επαφές, τότε καταλαβαίνεις ότι έχουμε και ευκολότερη μετάδοση της νόσου. Πάντως, μέχρι στιγμής το Υπουργείο Υγείας αλλά και ο ΕΔΗ καθησυχάζουν και τονίζουν ότι η κατάσταση είναι ελεγχόμενη. Υπάρχει και η προμήθεια όπου ανέφερες και εσύ των σχετικών εμβολίων και πιστεύουμε ότι τελικά κάποια στιγμή θα ελεγχθεί και αυτή η κατάσταση, η οποία, όπως είπαμε, τουλάχιστον μέχρι στιγμής όσον αφορά την Ελλάδα, δεν θα πρέπει να προκαλεί ανησυχία. Να πούμε ότι η νόσος δεν είναι πρωτοεμφανιζόμενη. Έχει καταγραφεί και αναγνωρίσει για πρώτη φορά το 1958. Ωστόσο, φέτος υπήρξαν μια, θα λέγαμε, μεγάλη αύξηση, αξιοσημείωτη αύξηση των κρουσμάτων παγκοσμίως. Και βέβαια, σίγουρα αυτό ήταν ένας παράγοντας που συνετέλεσε στο να κρούσει ο κόδωνας του κινδύνου. Και από εκεί και πέρα οι αρμόδιες υγειονομικές υπηρεσίες να αρχίσουν να λαμβάνουν τα μέτρα τους. Το Μάιο του 2022 καταγράφηκε αυξημένος αριθμός κρουσμάτων, σύμφωνα με τον ΕΟΔΗ, σε μη ενδημικές χώρες, δηλαδή και στην Ευρώπη αλλά και στη δική μας την περιοχή, γιατί μέχρι σήμερα ξέραμε ότι παρουσιάζεται αυτή η νόσος σε χώρες κυρίως της Κεντρικής Αφρικής και της Δυτικής Αφρικής. Στην Ευρώπη μέχρι 23 Αυγούστου έχουν καταγραφεί 21.098 κρούσματα της νόσου σε 43 συγκεκριμένα διαφορετικές χώρες, γεγονός που δείχνει από μόνο του πόσο έχει εξαπλωθεί. Πάντως μέχρι στιγμής είναι αργή η μετάδοση, θα λέγαμε, γιατί για τον απλό λόγο ότι απαιτούνται συγκεκριμένες συνθήκες που ευνοούν τη μετάδοση αυτού του ιού. Να πούμε ότι ο συνολικός αριθμός των εργαστεριακά επιβεβαιωμένων κρουσμάτων από την έρευνα καταγραφής στην Ελλάδα ανέρχεται σε 54, όπως είπαμε, όλοι άνδρες, αφορά όλους τους άνδρες, διάμεση ηλικία τα 36 έτη, από 19 δηλαδή μέχρι 59 ετών, εκ των οποίων 18 ανέφεραν ταξίδι στο εξωτερικό εντός του χρόνου της επόσης του νόσου, δηλαδή ένα ποσοστό 33%. Είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία αξιολογούνται από τις αρμόδιες υγειονομικές υπηρεσίες και σίγουρα οι οποίες σίγουρα έχουν λάβει τα απαραίτητα μέτρα προκειμένου να μην δούμε κάτι το ανησυχητικό γύρω από αυτή την κατάσταση. Σωτήρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυξημένη σε σχέση με άλλους μήνες ήταν η κίνηση στα τουριστικά γραφεία τον Αύγουστο, καθώς πολλοί ήταν εκείνοι που επέλεξαν δημοφιλείς τουριστικούς προορισμούς τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Η άρση των μέτρων αλλά και η επιστροφή στην κανονικότητα έπειτα από 2 χρόνια περιορισμών ήταν από τους παράγοντες που έπαιξαν σημαντικό ρόλο. Μεγάλη ήταν η αύξηση που παρατηρήθηκε στα τουριστικά γραφεία τον Αύγουστο. Παρά τη δύσκολη οικονομική συγκυρία, κάποιοι προτίμησαν να διαθέσουν το οικογενειακό τους εισόδημα για να πάνε διακοπές στο εξωτερικό ή στο εσωτερικό, έστω και για λίγες ημέρες. Υπήρχε πολύ μεγάλη αύξηση κινητικότητας ταξιδιωτική. Επιλεχθήκανε προορισμοί πάρα πολύ, σχεδόν σε όλη την Ελλάδα και του εξωτερικού κίνηση είχαμε, σε όλους προορισμούς και μακρινά ταξίδια και Κούβα και Αμερική και εντός Ευρώπης, οπουδήποτε μπορώ να πω. Φάνηκε μεγάλη τουριστική κίνηση. Υπήρξε μια δίψη του κόσμου εν ώψη των 2 ετών πανδημίας. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και σκεφτείτε, επιλεχθήκαν και προορισμοί που δεν θα πήγαινε ο Έλληνας σε νορμάλ συνθήκη. Κάποια νησιά δηλαδή είχαμε ανάπτυξη και τουριστική κίνηση σε νησιά μακρινά, Λίμνο, Χίο, Σαμοθράκη, Θάσο, οπουδήποτε μπορεί να φανταστείτε. Σε σχέση με τους προορισμούς του εξωτερικού, ορισμένοι προτίμησαν από μακρισμένες περιοχές εξωτικά ταξίδια, ενώ μεγάλη ήταν και η ζήτηση για την Αυστραλία αλλά και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυστραλία που ήταν μπλοκαρισμένη τόσο καιρό, έχουμε μεγάλη τουριστική κίνηση και από εκεί. Αμερικανοί που ήρθαν και Έλληνες που πήγαν Αμερική και Νότια και Βόρεια Αμερική και Κεντρική Αμερική.
και τα εξωτικά ταξίδια. Γενικά υπήρχε σημαντική κίνηση. Στις επιλογές τώρα των ταξιδιωτών ήταν πολλές οι ημέρες παραμονής, ήταν ταξίδια ολιγοήμερα. Για τον Έλληνα ταξιδιώτη, μείωσε, οφείλω να ομολογήσω λιγάκι τις μέρες των διακοπών του, λόγω θεωρώ την αύξηση που υπήρξε και στα ακτοπλοϊκά εισιτήρια και στα αεροπορικά εισιτήρια. Υπήρχε μία αύξηση, γιατί παρουσιάστηκε αύξηση και στα καταλήμματα. Περίπου ένα 20-30% υπήρχε αύξηση και στα καταλήμματα. Επομένως, διαπιστώνοντας αυτός ο Έλληνας και να μετριάσει το κόστος, να το συμψηφίσει, μείωσε σίγουρα τις μέρες διαμονής του. Πάντως, οι αυξήσεις των ακτοπλοϊκών εισιτήριων και το υπέρμετρο κόστος για τους προορισμούς του εσωτερικού οδήγησαν ορισμένους ταξιδιώτες στο να επιλέξουν προορισμούς εκτός Ελλάδος. Όταν έχει υπάρξει τόσο σημαντική αύξηση στα ακτοπλοϊκά και στα αεροπορικά και εντός Ελλάδος, ο Έλληνας ταξιδιώτης πολύ σωστά σκέφτεται να δώσω κάτι παραπάνω, να δω και ένα προορισμό του εξωτερικού. Σαφέστατα, μια άλλη χώρα είναι άλλες εμπειρίες, διαφορετικά. Επίσης, το γεγονός ότι υπήρχαν πάρα πολλοί αυξημένα ακτοπλοϊκά ανάγκασε κάποιους ταξιδιώτες να επιλέξουν ένα άλλο μέσο μεταφοράς, ενδεχομένως αεροπλάνο. Ήταν μια κοιτά ιδέα. Ναι. Π.χ. στη Ρόδο, αδιαφυσβήτητα, επιλέξαν αεροπορικά εισιτήρια. Γιατί διαπιστώθηκε ότι όταν ένα απλό κατάστρωμα για να πας μια Ρόδο έχει γύρω στα 80 ευρώ, 80 και 80, 160, άνετα μπορείς να βρεις ένα αεροπορικό εισιτήριο ή και λίγο παραπάνω να έχεις φτάσει σε μία ώρα, όχι σε πόσες ώρες, 8. Υπήρξαν πάντως και περιπτώσεις όπου οι ταξιδιώτες προτίμησαν να μειώσουν τις εξόδους τους στις διακοπές προκειμένου να κερδίσουν ημέρες. Έχω κάνει συζητήσεις και με ξενοδόχους και με τοπικούς πράκτορες εκεί. Διαπιστώνεται ότι ο κόσμος, ναι, μπορεί να ανησύει να είναι γεμάτο σε καταλήμματα. Ο κόσμος όμως έξω δεν πήγαινε να φάει αυτό. Δεν έβλεπες γεμάτα τα μαγαζιά, τα εστιατόρια, όλα αυτά. Άρα και από εκεί ο Έλληνας έκοψε. Και τα μηνύματα ενώ του φθινοπόρου. Υπάρχει διάθεση να φύγει. Ναι, υπάρχει. Συνεχίζεται η τουριστική περίοδος, σαφώς πιο μειωμένη, αλλά υπάρχει ενδιαφέρον, δεν μπορώ να πω, και στο εξωτερικό και για εσωτερικό. Έχεις κάνει μια ερώτηση. Εντάξει. Είναι στο πίσω του μυαλού του Έλληνα και όλων των Ευρωπαίων, αλλά είναι και πολλά άλλα στο πίσω μυαλό, προς το παρόν το απολαμβάνουμε. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.